Ήμασταν φίλοι, τον αγαπούσα και μ' αγαπούσε. Κουβέντα πιάναμε καθένα δίλη κι ας μη μιλούσε. Το λέγαν Μπίλι κι είχε ανατείλει γι' αυτόν μια φρίκη. Όταν μια μέρα βρήκαν τον Μπίλι δυο πιτσιρίκι. Μόλις τον είδαν του κάνουν τάχα πως τον θαυμάζουν. Μα σαν σημώνει ορμάν σαν όρνια και τον αρπάζουν. Γελούν, στριγλίζουν και σαν θηρία τον χτυπάνε. Τον βάζουν κάτω και δίχως λόγο τον επατάνε. Σπαράζει εκείνος με απορία και μεγαφόνο. Μα τι τους φταίει να παίξει ο δόλιος, ήθελε μόνο. Και εκεί στα χέρια των δυο αιμοβόρων γόνων τ' ανθρώπου φεύγει η ψυχούλα του για τη γαλήνη των περατόπων. Σε λέγαν Μπίλι και κάθε δίλη από την πύλη του παραδείσου. Χωρίς κακία βγαίνεις να στείλεις τη νιάου ευχή σου. Το λέγαν Μπίλι και όλοι οι φίλοι των γάτων μάλλον θα έχουν μια ιστορία σαν και του Μπίλι που δεν αντέχουν. Μ' αν είσαι φίλος και δεν ανέχεσαι καμία συμφορά τους, ξεκίνα τώρα και υπερασπίσου.